Γεια σας και πάλι. Ύστερα από αρκετές δοκιμές με το T20 ήρθε η ώρα να σας πω τις εντυπώσεις μου. Σε όλη αυτή τη διαδρομή που έχω κάνει η ταχύτητα είναι στο eco. Άλλωστε δεν χρειάστηκε να τη βάλω σε πιο υψηλή, ούτε καν στη μεσαία, γιατί έχει δύναμη, ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά. Δείτε και εδώ τώρα που είναι ανηφόρα και το έδαφος κάτω βλέπετε πως είναι μούδες, καλίκια, με υποβοήθηση με πεντάλ. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πολύ ευχαριστημένος, αν και ήμουν σίγουρος ότι από τη στιγμή που έχει 20 τροχούς, πιστέψτε με, είναι τελείως διαφορετική συμπεριφορά. Έχω δοκιμάσει αρκετά ηλεκτρικά ποδήλατα και με 12 ίντζες και με 14 ίντζες και με 16 ίντζες και με 20 και σίγουρα και με 26. Όσο πιο κάτω, δηλαδή 12-14 ίντζες, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εννοώ πάντα στη σταθερότητα, έτσι, και εξαρτάται σίγουρα για πού το θέλει ο καθένας. Γιατί σίγουρα όσο πιο μικρή τροχή, τόσο και πιο μικρό, τόσο και πιο βολικό, τόσο και πιο φορητό. Όσο μεγαλώνει η τροχή, εξυπακούεται ότι σίγουρα το μέγεθος αυξάνεται. Άρα κάποιος ζυγίζει τι θέλει και αποφασίζει τι θα αγοράσει. This love that you never started, you once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Δοκιμάστηκε σε άσφαλτο και χώμα, αλλά και σε ανηφόρες. Πολύ σταθερό και στιβαρό, χάρη στους 20 τροχούς.
Με λίγη υποβοήθηση στο πετάλ δεν έχει κανένα απολύτως θέμα. Καταπληκτική αυτονομία 48 χιλιόμετρα με ελάχιστη υποβοήθηση πεντάλ. Πολύ καλή διαχείριση της μπαταρίας λόγω και των 3 ηλεκτρικών ταχυτήτων που διαθέτει. Ισχυρά φρένα και πολύ δυνατός ο εμπρός προβολέας. Άριστη προστασία από τα νερά χάρη στα φτερά που διαθέτει. Πολύ σταθερό στην οδήγηση. Οι 20άριδες τροχοί το βοηθούν πάρα πολύ. Και μέσα στην άμμο βλέπετε, με μόνο γκάζι. Βλέπετε το έδαφος όπως είναι χαλικάκι. Η συμπεριφορά του ήταν άψογη σε όλους τους τομείς και το προτείνω ανεπιφύλακτα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο.